λεπτό. Και πάλι μαζί, φίλοι μου. Τώρα θα σας δείξω πώς να κατεβάζετε το Minecraft εντελώς δωρεάν και με full crack. Δεν θα το λέω ότι είναι με full crack, αλλά εντάξει τώρα. Ένα λεπτό να μπω στο Google. Αυτό λίγο. Δεν έχω σβήσει τα αντιβάριος. Όλοι ξέρετε ότι πρέπει να σβήνουμε τα αντιβάριος. Οκ. Κατεβαίνει σε όλους τους υπολογιστές, Windows 7, Windows 8, Windows 8, Windows 8.1, Windows 10, Windows ό,τι κι αν άλλο υπάρχει, Windows 800.000 να υπάρχει, κατεβαίνει. Είναι πολύ απλό, πάτε εδώ πάνω. Αν δεν το βρείτε θα σας βγάλω στο description κάτω να το πατήσετε. Οκ, λέτε εδώ Minecraft. Όπου περιμένετε το αγγλικά. Περιμένετε το χουλάκι. Minecraft. Ωραία! Πατάμε Minecraft. Και τα αποτελέσματα. Όχι τα αποτελέσματα, τι βλέπει λέω. Περιμένετε. Άντε, μας πρέπει να το πατάμε. Θα το κάνω και να στο κολλάκι δεξί κλικ ανανέωση. Αν το έχετε στα αγγλικά λέγεται reset. Να, πατάτε το πρώτο. Δεν είναι σχέση του ίντερνετ αυτό εδώ. Είναι σχέση επειδή τέτοιο. Είναι τα αντιβάρους που σας είπα και πριν. Δηλαδή πρέπει να κάνω αυτό όλη την ώρα όταν κολλάει. Έτσι μου έχω πει στο service. Τώρα πρέπει να το πάω αυτές τις λίγες μέρες service. Είδατε, μόλις το κάνω μου ξεκολλάει. Ωραία. Θα πάτε εδώ στα downloads. Περιμένετε, downloads. Ωραία. Θα κατεβάσετε το Java. Εδώ πέρα, αυτό εδώ. Και το Minecraft Launcher. Οκ. Μετά το κλείνετε αυτό. Περιμένετε λίγο. Και θα πάτε, θα αρχίσει να κατέβει, θα κατέβει κάποτε. Θα πάτε στο φακέλου σας. Ωραία. Κάντε μεγάλο μικρό, πάτε στοιχεία λήψης. Εγώ το έχω κατεβάσει. Κοιτάξτε, δεν θα είναι κατεχωτικό να το δείτε έτσι. Είναι αυτό εδώ πέρα. Εγώ ή θα σας γράφει Minecraft Launcher 1 ή Minecraft Launcher σκέτο. Εγώ πάντως μπαίνω από αυτό εδώ. Περιμένετε ένα λεπτό. Από αυτό εδώ. Από αυτό εδώ το 1. Το Minecraft Launcher 1. Εντάξει τώρα. Ό,τι απορίες έχετε κάτω στο description. Βάλω και άλλα βίντεο. Μην αγχώνεστε. Γεια σας. Γεια.